Γεια σας, ονομάζομαι Μιχάλης. Θα ήθελα να σας πω κάποια πράγματα σχετικά με τα εστιατόρια και κυρίως μακάρι να το δουν αυτό το βίντεο και άτομα που πηγαίνουν να φάνε σε εστιατόρια και όχι απλά μόνο άτομα που δουλεύουν σε εστιατόρια. Θα ήθελα να αναφερθώ βασικά, να εστιάσω κυρίως στο θέμα των σερβιτόρων και το ότι είναι πολύ δύσκολη δουλειά να είσαι σερβιτόρος. Επίσης, παρένθεση, οι σερβιτόροι πολλές φορές τσακώνονται με το μάγειρα, πράγμα σίγουρα πολύ συχνό, κακήν καλός βέβαια, αλλά θα μπορούσαμε να το μετριάζαμε εμείς οι μάγειροι αυτό, εάν σκεφτόμασταν αυτά που θα σας πω τώρα. Ελπίζω αυτό το βίντεο να το δούνε και άλλοι εκτός από μας που δουλεύουν σε εστιατόρια, δηλαδή να το δούνε και άτομα που πηγαίνουν να φάνε σε εστιατόρια άσχετοι του επαγγέλματος, για να σεβαστούν έστω τους σερβιτόρους και σε προέκταση και εμάς, γιατί αυτοί είναι οι πρώτοι που έρχονται σε επαφή με το πελάτη. Λοιπόν, κάποια πράγματα σίγουρα που δυσκολεύουν έναν σερβιτόρο όταν θα πας σε ένα εστιατόριο να φας, αγαπητέ πελάτη, είναι ότι δεν γίνεται να αλλάζεις συνέχεια τραπέζια όποτε σου καπνίσει. Τον ταλαιπωρείς, χάνεις χρόνο από τη δουλειά του, έχει κι άλλους να εξυπηρετήσει. Δεν είσαι μόνος σου. Επίσης, όταν ένας σερβιτόρος έρχεται να σου μιλήσει και να σου πει κάποια πράγματα, κάποια πιάτα που έχουμε της ώρας, πιάτο ημέρας ή ένα ειδικό μενού, είναι μεγάλη αγένεια να τον διακόψεις για να πεις τα δικά σου ή το οτιδήποτε. Ακόμα κι αν βιάζεσαι δηλαδή, καλύτερα να πας σε ένα περίπτερο να πάρεις κάτι να φας από εκεί στα γρήγορα, παρά να κάτσεις και να τον διακόπτεις και να φανείς αγενής και στην κοπέλα σου άμα τη συνοδεύεις. Τέλος πάντων, επίσης το άλλο χειρότερο είναι ότι τον φωνάζεις για παραγγελία και δεν είσαι έτοιμος να πεις την παραγγελία σου. Να πω ναι, έχεις μία-δύο ερωτήσεις, τι είναι αυτό, τι είναι εκείνο. Θα σου πω ότι βασικά θα στο είχε καλύψει αν τον άφηνες να σου πει για το ειδικό μενού που σου είπα πριν, ή αν τον άφηνες να σου εξηγήσει πάνω κάτω τα πιάτα. Αλλά δεν τον άφησες και μετά απέκτησες τις απορίες. Τέλος πάντων, να ρωτήσεις και πάλι μία-δύο απορίες δεν βλάπτει. Άνθρωποι είμαστε. Αλλά το να κάτσεις να του πεις θέλω να παραγγείλω και να τον κρατήσεις άλλη μισή ώρα για να παραγγείλεις, τότε δεν είσαι πραγματικά έτοιμος και αποφασισμένος να παραγγείλεις. Μην το φωνάζεις. Έχει κι άλλο κόσμο να εξυπηρετήσει. Έλεος. Επίσης, ένα άλλο πράγμα με εσάς, τους πελάτες, όταν μπαίνετε μέσα σε ένα μαγαζί και έρθει ο σερβιτόρος, πέρα από άτομο το οποίο έρχεται και κάνει την εργασία του και έρχεται να σας εξυπηρετήσει για ένα σκοπό, το βλέπετε και σαν ένα άτομο, ειδικά εμείς οι άντρες, αν είναι γυναίκα, ότι μπορούμε να πάμε και κανένα τηλέφωνο, μήπως μπορούμε να τη βάλουμε και στο κρεβάτι μας, να μας κάνει διάφορα. Δεν είναι εκεί γι' αυτό. Δεν είναι εκεί για να πάει στο κρεβάτι σου. Δεν είναι εκεί για να όταν θα πιείς 2 ποτά παραπάνω να τη ζητήσεις το τηλέφωνο σου, το τηλέφωνο της ή να βγει μαζί σου. Είναι εκεί για να δουλέψει. Τυπικά πράγματα. Επίσης, εάν είναι ένας άντρας με μια γυναίκα και έρθει ένας σερβιτόρος άντρας, που ναι, επειδή είναι σερβιτόρος θα προσέξει την εμφάνιση του να είναι ωραίος, και επειδή οι άντρες μπορεί να έχουν πολλά κόμπλεξ τη σήμερον ημέρα και γενικότερα μπορεί να έχουμε πολλά κόμπλεξ σαν άντρες, ειδικά αν είναι πιο ωραίος από σένα, δεν θέλει να σου φάει καθόλου την κόμενά σου. Άστην και αυτήν να μιλήσει στο σερβιτόρο να πει τι θέλει. Είσαι άντρας, το ξέρεις στο κρεβάτι σίγουρα. Γι' αυτό είναι μαζί σου, γι' αυτό πάει μαζί σου να φάει. Δεν πάει για τα λεφτά σου. Γι' αυτό
κάθεται μαζί σου γιατί είσαι άντρας, ναι. Ας την όμως να παραγγείλει ρε μαλάκα. Έχει κι αυτή λόγο ρε. Ο παππούς μου και η γιαγιά μου τα είχαν αυτά. Με προξενιός τη γνωρίσαν. Όχι. Νομίζω ότι έχει ελευθερία του λόγου. Δεν της τι πέφτει ο σερβιτόρος, αλλιώς δεν θα δούλευε στο μαγαζί. Τέλος πάντων. Και γενικότερα να σταματήσετε εσείς όταν πηγαίνετε σε ένα εστιατόριο να κάτσετε να φάτε να ξεσπάτε και στους σερβιτόρους το φαγητό. Δηλαδή αυτός δεν έφτιαξε το φαγητό σου, δεν έφτιαξε το ποτό σου αν θα παραπονεθείς επειδή μπορεί να μην σου αρέσει το κοκτέιλ που σου φτιάξε. Αυτός απλά πήγε και το είπε. Δεν χρειάζεται να έχεις νεύρα με αυτόν. Εάν τσακώθηκες με το φίλο σου και δεν τα βρήκατε, μην ξεσπάσεις αυτόν. Εάν κάποιος σου γάμισε την κόμενα, μην ξεσπάσεις αυτόν. Εάν στο σπίτι δεν τα πας καλά, μην ξεσπάσεις αυτόν. Εάν δεν έχεις πολλά λεφτά πάνω σου και κοντεύεις να σε απολύσουν από τη δουλειά, μην ξεσπάσεις αυτόν. Αυτός απλά πήγε και είπε αυτό που είπες εσύ. Οπότε, για να μην ξεσπάσεις σε αυτόν, ή πας και το λες σε αυτόν που το φτιάξε, στο μάγειρα ή στον μπάρμαν, εάν δεν βαριέται ο κόλος σου. Εάν βαριέται ο κόλος σου, υπάρχει και ο άλλος, ο πιο σωστός τρόπος που πιστεύω εγώ, να το πεις ευγενικά σε αυτόν όταν θα τύχει να περάσει από δίπλα σου, που θα τον διακόψεις με ευγενικό τρόπο και όχι ψτέ, ή ακόμα και να το σκουντίξεις, που μπορεί ο τύπος να προχωράει με το δίσκο γεμάτο και να έχει 1002 πράγματα στο μυαλό του και εσύ να το σκουντίξεις και να το διακόπτεις και να πρέπει να έχει το μυαλό του στο δίσκο να μην του πέσει ή να μην κρυώσει το πιάτο που θα έχει πάνω, για να γυρίσει, να σε κοιτάξει, να τον έχεις ήδη τσατίσει. Οπότε αν του πεις κι άλλα να σου είναι πολύ πιο απότομος, και καλά θα κάνει να σου είναι πιο απότομος, και εσύ δεν θα κάνεις καλά επειδή σου είναι πιο απότομος να του φωνάξεις και να του πεις ότι δεν μου άρεσε το κοτόπουλο και τι είναι αυτό που κάνατε και. Τον γαμάς, του γαμάς τη ψυχολογία. Δεν ήρθε σε ένα μαγαζί για να γαμίσεις τη ψυχολογία των άλλων. Να πας σε γιατρό. Αν θες να γαμίσεις την ψυχολογία των άλλων, έχεις πρόβλημα, έχεις πολλά κόμπλεξ. Τέλος πάντων, κυρίως υπάρχουν πολλά πράγματα που θα ήθελα να πω για τους σερβιτόρους, και άμα μπείτε και τα ψάξετε και όλα στο Google θα δείτε ότι είναι πάρα πολλά. Εγώ πιστεύω ότι εστίασα λίγο στα πιο σοβαρά. Θεωρώ ότι θα έπρεπε απλά να τους σεβόμαστε παραπάνω, γιατί κόβονται τα πόδια τους σε αυτή τη δουλειά. Τρέχουν και δεν φτάνουν. Και τρέχουν για εσάς, σίγουρα για να μην νιώσετε άσχημα, γιατί εάν νιώσετε άσχημα το αφεντικό θα τους βάλει χέρι. Και στην πραγματικότητα δεν νιώσατε άσχημα για αυτούς. Δεν σας φτιάξαν, ξαναλέω, αυτή το φαγητό. Δεν σας φτιάξαν αυτή το κοκτέιλ. Νιώσατε άσχημα για τον μαλάκα τον μάγειρα που σου φτιάξε μία όχι ωραία μακαρονάδα, ένα όχι ωραίο κρέας. Εκεί να ξεσπάσετε. Να είστε πιο ευγενικοί. Αυτά είχα να πω. Ελπίζω το βίντεο μου να σας άρεσε. Μακάρι να κάνετε like και subscribe. Θα με βοηθήσει να προχωρήσω και σε άλλα βίντεο. Να είστε καλά.